Ξεκίνησε από νωρίς το πρωί της 3ης 16 Νοεμβρίου η διαδικασία της επιστράτευσης των ιδιωτών γιατρών προκειμένου να καλυφθούν οι ανάγκες κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα όπου ο κορονοϊός δείχνει τα δόντια του καθημερινά. Στον Εύρο, σύμφωνα με έγγραφο του Ιατρικού Συλλόγου και στο νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης υπάρχει ανάγκη για 3 πνευμονολόγους και 3 παθολόγους και για το νοσοκομείο του Δηδημοτήχου χρειάζονται 3 παθολόγοι και 1 πνευμονολόγος. Σύμφωνα με όσα αναφέρει το ethnos.gr, έχουν συγκεντρωθεί πολύ λιγότερα από 20 ονόματα ιδιωτών γιατρών που θέλουν να εργαστούν σε νοσοκομεία της Βόρειας Ελλάδας. Συνολικά, ωστόσο, απαιτούνται περίπου 100 γιατροί ώστε να καλυφθούν οι ανάγκες. Αξίζει δε να σημειωθεί πως η επίταξη υπηρεσιών και ο αριθμός των γιατρών θα εξαρτηθούν από το πόσοι θα δηλώσουν εθελοντικά ότι θα συνεισφέρουν. Αν ο τελικός αριθμός των γιατρών που θα δοθεί από τους ιατρικούς συλλόγους θα είναι 20, τότε θα επιστρατευθούν μόνο 80, αναφέρουν πηγές του ethnos.gr. Την ίδια ώρα, ήδη οι αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου Υγείας είναι έτοιμες για την εκκίνηση της διαδικασίας, η οποία μπορεί να κρατήσει και 48 ώρες, ώστε να συνταχθούν τα λεγόμενα φύλλα πορείας για τους ιδιώτες γιατρούς, ώστε να αναλάβουν άμεσα υπηρεσία. Με βάση το σχετικό νόμο, το λεγόμενο και ως φύλλο πορείας θα παραδοθεί από αστυνομικούς στη διεύθυνση που έχουν δηλώσει οι ιδιώτες γιατροί στους ιατρικούς συλλόγους που ανήκουν. Στο έγγραφο θα αναφέρεται το νοσοκομείο που θα πρέπει να παρουσιαστούν, καθώς και η ώρα αλλά και η ημερομηνία. Το φύλλο πορείας πρέπει να παραληφθεί αυτοπροσώπως από τον ιατρό που επιστρατεύεται. Σε περίπτωση άρνησης παραλαβής του εγγράφου προβλέπονται κυρώσεις σε βαθμό πλημελήματος με ποινή φυλάκισης από 3 μήνες έως και 5 χρόνια. Πάντως έχουν προβλεφθεί και οι περιπτώσεις όπου κάποιος γιατρός αδυνατεί να παράσχει τις υπηρεσίες του. Γι' αυτό και προβλέπονται και εξαιρέσεις. Αυτό είναι δυνατό να συμβεί όταν ο επιστρατευόμενος γιατρός επικαλεστεί λόγους υγείας, σωματικής ή ψυχικής, πράγμα όμως που θα πρέπει να πιστοποιηθεί στη συνέχεια από αρμόδια υγειονομική επιτροπή. Το έγγραφο της επιστράτευσης θα μπορούσε να καταστεί άκυρο εάν δεν αναφέρεται ο νόμος σύμφωνα με τον οποίο επιστρατεύεται ο γιατρός ή αν έχει σταλεί σε λανθασμένη ταχυδρομική διεύθυνση. Τέλος, υπενθυμίζεται ότι στην προηγούμενη επιστράτευση των γιατρών τον περασμένο Μάρτιο είχε προηγηθεί κάλεσμα και μέσω ΕΟΠΗ στους συμβεβλημένους γιατρούς, αλλά δεν υπήρχε καμία προθυμία. Αυτή τη φορά αναμένεται να παρακαμφθεί το βήμα αυτό και να ακολουθηθεί κατευθείαν η διαδικασία της επίταξης μέσω της ΙΔΙΚΑ και της λίστας των ονομάτων των γιατρών.